Χαίρετε κυρίες και κύριοι, εκπομπή αντικειμενικά και απόψε μαζί σας, βράδυ Κυριακής και θα μεταφερθούμε στην Πρέβεζα για να μάθουμε περισσότερο, όχι ειδήσεις και σχόλια, αλλά περισσότερα για τον Αντιπεριφερειάρχη, τον κύριο Στράτο Ιωάννου, με τον οποίο θα συζητήσουμε θέματα που άπτονται όχι μόνο των αρμοδιοτήτων του, αλλά γενικότερα και στην Αντιπεριφέρεια, στο τιμόνι της οποίας είναι για δεύτερη χρονιά. Κύριε Αντιπεριφερειάρχα, καλησπέρα. Καλησπέρα, καλησπέρα κύριε Ευαγγελίου. Καλησπέρα σε εσάς και στους τηλεθεατές σας. Τώρα, ξέρετε, ίσως φανεί περίεργο σε κάποιους πολίτες ότι πώς είναι δυνατόν να μιλάτε για θέματα υποσυνθήκες πανδημίας που ουσιαστικά δεν αφήνουν και το περιθώριο να μιλήσει κάποιος και να εξωτερικεύσει, αν θέλετε, περισσότερο είτε τις ανάγκες του είτε τους στόχους του. Όμως οφείλουμε καταρχήν να πούμε, και θέλω και ένα σχόλιο σας από αυτού, ότι η Περιφερειακή Ενότητα Πρέβεζας μέχρι στιγμής είναι μια πράσινη περιοχή και με τα λιγότερα ίσως κρούσματα από κάθε άλλη Περιφερειακή Ενότητα της Ηπείρου. Είναι γεγονός αυτό και αυτό είναι αποτέλεσμα της οριμότητας και της συνεχούς προσπάθειας των πολιτών της Περιφερειακής Ενότητας Πρέβεζας του νομού Πρέβεζας. Πραγματικά έχουν σταθεί στο ύψος τους οι επαγγελματίες, οι επιχειρηματίες, οι πολίτες. Όλοι σέβονται τους κανόνες στην συντριπτική τους πλειοψηφία και άλλωστε αυτό αποδεικνύεται και από τους αριθμούς. Mm-hmm. Όμως εδώ θα ήθελα να ευχηστήσω την προσοχή ότι ναι μεν αυτή τη στιγμή είμαστε πάρα πολύ καλά, αλλά είναι πολύ εύκολο να αυξηθούν τα νούμερα. Γι' αυτό πρέπει να συνεχίσουμε, να κάνουμε υπομονή. Καταλαβαίνω ότι έχει επέλθει μια κόπωση, την έχω και εγώ ο ίδιος, την έχουμε όλοι μας, οι νέοι, οι πιο νέοι άνθρωποι ακόμη περισσότερο, αλλά να κάνουμε υπομονή για μια-δυο εβδομάδες ακόμη και πιστεύω μετά, λόγω και του καιρού, λόγω του ότι θα έχουν αρχίσει να πέφτουν γενικότερα τα κρούσματα στην Ελλάδα, θα έχει εμβολιαστεί περισσότερος πληθυσμός, θα είναι τα πράγματα πολύ καλύτερα και έτσι θα μπορέσουμε να απολαύσουμε αυτά που στερηθήκαμε το προηγούμενο διάστημα, την προηγούμενη δύσκολη πραγματικά. Δύσκολη περίοδο τόσο από υγειονομικής άποψης όσο και από οικονομικής άποψης. Ανοίγει όμως ο καιρός, η άνοιξη, ξέρετε, κάνει συνειρμούς περισσότερο για το καλοκαίρι, που θα πάω, τι θα κάνω, πέρα από την πανδημία, γιατί και πέρυσι μπορεί να ήταν ένα πολύ δύσκολο, ίσως ένα από τα χειρότερα καλοκαίρια για την χώρα μας. Ωστόσο, το ανθρώπινο μυαλό δεν είναι δυνατόν κανείς να το εγκλωβίσει για να μην κάνει όνειρα, για να μην σκέφτεται κάποια πάρα πολύ ωραία παραλία, σαν αυτές, ας πούμε, που έχει η Πρέβεζα, κύριε Ιωάννου. Είναι ουτοπικό να λέει κανείς και να σχεδιάζει κανείς το κατάστημα, τις διακοπές του για το φετινό καλοκαίρι? Καθόλου. Ίσα-ίσα που αυτό μας κρατάει και σε μια ψυχολογία καλύτερη, μας ανεβάζει την ψυχολογία μας. Και πρέπει να σκεφτόμαστε τις καλοκαιρινές μας διακοπές. Θα έλεγα βέβαια εμείς οι Ηπειρώτες να σκεφτόμαστε τις διακοπές μας στην Ήπειρο. Ναι. Είναι σημαντικό αυτό. Και όλοι οι άλλοι να σκέφτονται τις διακοπές τους να τις κάνουν στην Ήπειρο. Ναι. Δηλαδή, εμείς οι Ηπειρώτες στην Ήπειρο, αλλά και η υπόλοιπη Ελλάδα, αλλά και η Ευρώπη και γενικά ο κόσμος να σκέφτονται τις διακοπές τους στην Ήπειρο. Ναι. Και πάνω σε αυτό είναι γεγονός ότι κάναμε σοβαρές προσπάθειες, σοβαρότατες. Όπως γνωρίζετε, κύριε Ευαγγελίου, ό,τι κάνουμε στον τουρισμό δεν αποδίδει την ίδια σεζόν. Αποδίδει μετά από μία σεζόν, από δύο σεζόν, ένα 5-10% θα αποδώσει άμεσα. Το υπόλοιπο βγαίνει στις επόμενες χρονιές. Έτσι, την προηγούμενη χρονιά κάναμε μια σοβαρότατη προσπάθεια, πάνω από 20 εκθέσεις, πάνω από 20 ταξίδια εξοικείωσης. Φέραμε εδώ τουριστικούς πράκτορες, δημοσιογράφους κτλ. Διαφημίσεις σε ελληνικά και ξένα τηλεοπτικά μέσα, σε ραδιόφωνα, σε περιοδικά παντού. Και έτσι καταφέραμε και πέρυσι να έχουμε, τα κάναμε όλες τις χρονιές αυτό, αλλά καταφέραμε και πέρυσι να έχουμε με βάση αυτά που συζητάω με τον Υπουργό Τουρισμού, τον κύριο Θεοχάρη, στο Περιφερειακό Συμβούλιο Τουρισμού, το οποίο συμμετέχω. Ήμασταν εμείς και η Πελοπόννησο, οι μοναδικές περιφέρειες της Ελλάδας, οι οποίες πήγαμε πολύ καλύτερα από όλες τις άλλες. Δηλαδή, εμείς ήμασταν περίπου στα επίπεδα της τάξης του 50% για το διάστημα που ανοίξαμε, ενώ άλλες είχαν φτάσει, ήταν στο 10, 15, 20% βαριά περιφέρειες και έτσι πήγαμε πάρα πολύ καλά και φέτος θα πάμε καλύτερα από ό,τι πήγαμε πέρυσι. Mm-hmm. Αυτό είναι σίγουρο. Εάν δεν υπάρχει μετάλλαξη στον ιό προς το χειρότερο, η μετάλλαξη, είναι σίγουρο ότι θα πάμε καλύτερα από πέρυσι. Βέβαια, mm-hmm. τα αποτελέσματα
Το 19 δεν πρόκειται να τα δούμε, αυτό είναι σίγουρο. Αλλά όμως θα πάμε καλύτερα από πέρυσι και αυτό είναι σημαντικό. Ξέρετε, σας κατηγόρησαν πάρα πολύ ότι μέσα από την αρμοδιότητά σας ως ειδικό σε θέματα, αρμόδιος μάλλον, σε θέματα τουρισμού και τουριστικής προβολής, ότι περισσότερο προβάλλονται, αν θέλετε, τα παράλια, προβάλλονται αυτές οι περιοχές, οι οποίες έτσι κι αλλιώς είναι γνωστές σε επισκέπτες και σε τουρίστες, και λιγότερο άλλες περιοχές, οι οποίες μπορεί να είναι ορεινές ή να διαθέτουν, ας πούμε, όχι μόνο φυσικές ομορφιές, αλλά και ιστορία, εφάμιλη της Πρέβεζας ή άλλων, αν θέλετε, τόπων της Ηπείρου. Αυτό καταρρύπτεται από τη δική σας την πλευρά? Σας βλέπω χαμογελάτε. Σαφώς και καταρρύπτεται, γιατί της Πρέβεζας, της Πρωτείας και Άρτας μου λένε ότι, ειδικά οι Πρεβεζάνοι μου λένε ότι, επειδή φοβάσαι ότι θα πούνε ότι στηρίζεις την περιοχή μας... Έχετε ρίξει αυτούς. Και τα αντίθετα λένε, και αντίστοιχα λένε και οι υπόλοιποι για τις άλλες περιφερειακές ενότητες. Περισσότερο προωθεί τον ορεινό τουρισμό και πάει λέγοντας. Αντικειμενικός χρητής αυτών είναι οι επιχειρηματίες του κλάδου, οι οποίοι ξέρουν, γιατί γνωριζόμαστε, γιατί και εγώ είμαι ένας από αυτούς, είμαι μαζί τους, ξέρουν ότι έχω μια πλήρη αντικειμενικότητα και πραγματικά προσπαθούμε να έχουμε μια ισόρροπη ανάπτυξη στην περιφέρεια της Ηπείρου. Επιπλέον, δεν είμαι μόνος μου. Υπάρχουν οι υπόλοιποι αντιπεριφερειάρχες, υπάρχει ο κύριος Ψαθάς στην Άρτα, ο κύριος Πιτούλης στη Θεσπρωτεία, ο κύριος Σαράβας στα Γιάννα. Υπάρχει ο περιφερειάρχης, οι οποίοι και αυτοί, αν βλέπαν ότι κάτι διαφορετικό, ότι δεν λειτουργούσε μέσα ισόρροπα, τότε σίγουρα θα μου τραβούσαν το αυτή. Και σας πληροφορώ ότι δεν έχει συμβεί αυτό, ας πούμε. Κύριε Ιωάννου, επειδή πολλές φορές έχουμε μιλήσει, επίσης μένουμε εδώ στα θέματα τουρισμού, έχουμε μιλήσει αρκετές φορές για σχέση ποιότητας και παροχής υπηρεσιών. Και έχουμε πει ότι τουλάχιστον στην Ήπειρο, στην περιφέρεια τη δική μας, η σχέση αυτή είναι πάρα πολύ καλή και μέσα σε εκείνα τα πλαίσια που μπορούν και οι οικογένειες να κάνουν διακοπές, και αντίστοιχα άτομα που θα μπορούσαν να είναι κατά ομάδας ή να είναι κατά ομάδες ή να είναι κατά μόνας. Έτσι δεν είναι? Βέβαια. Εμείς η Ήπειρος, τα συγκριτικά τους πλειονεκτήματα τα γνωρίζουμε εμείς οι Ηπειρώτες. Άλλο που δεν τα εκτιμούμε στο βαθμό που θα έπρεπε, γιατί τα βλέπουμε κάθε μέρα και δεν μας κάνουν την εντύπωση που κάνουν σε κάποιον που τα βλέπει για πρώτη, δεύτερη φορά. Έχει τις ομορφιές της. Έχει, αλλά ταυτόχρονα αυτό που είναι το σημαντικό είναι η ηπειρώτικη φιλοξενία, είναι οι ηπειρώτικες επιχειρήσεις, είναι οι άνθρωποι οι οποίοι με μεράκι, με αυτή την αγάπη που δείχνουν προς τον συνάνθρωπό τους και προς το φιλοξενούμενο, έτσι θεωρούν οι επιχειρηματίες τον άνθρωπο που έρχεται πάλι στην επιχείρησή τους, είτε να κοιμηθεί, είτε να φάει, είτε να πει ένα καφέ, τον θεωρούν σαν ένα φιλοξενούμενο και τον προσέχουν πάρα πολύ. Και ταυτόχρονα προσέχουν τις επιχειρήσεις τους και κάθε χρόνο τις ανακαινίζουν, τις εξυγχρονίζουν. Ταυτόχρονα κρατάνε και τις τιμές αρκετά χαμηλά, με αποτέλεσμα η σχέση της ποιότητας τιμής, όπως είπατε. Και αυτό δεν είναι ότι το λέμε εμείς. Αυτό βγαίνει μέσα από τους επισκέπτες που έρχονται, που το λένε ότι τι φθηνά τρώμε εδώ πέρα, τι νόστιμα και ωραία προϊόντα και φθηνά τρώμε στην περιοχή σας, τι κοιμόμαστε φθηνά σε σύγκριση με άλλες περιοχές. Και υπάρχει αυτή η σχέση ποιότητας και τιμή. Είναι πάρα πολύ ωραία. Ναι. Από εκεί και έπειτα, για να σας ξαναγυρίσω λίγο πίσω στην Πρέβεζα, υπολείπονται ακόμη κάποια πράγματα και φυσικά αυτό που ενδιαφέρει κυρίως είναι το θέμα των υποδομών. Γιατί, ναι, εντάξει, η τουριστική προβολή, όμως για να πει κανείς ότι πάω ένα βήμα παραπάνω ακόμη, θα πρέπει να έχουν ολοκληρωθεί απαραίτητες υποδομές. Ξεκίνησαν με τους οδικούς άξονες. Εδώ υπάρχει ακόμη μια εκκρεμότητα για την Περιφερειακή Ενότητα Πρέβεζας. Και η σύνδεσή της με την Εγνατία Οδό και ακόμη, αν θέλετε, και οι καθυστερήσεις που υπάρχουν για την Ιόνια Οδό. Καταρχάς, για να κλείσουμε το προηγούμενο κεφάλαιο, ήθελα να πω ότι το αποτέλεσμα στον τουρισμό είναι άξιο πραγματικά
λόγου και θαυμασμού του ότι έχει συμβεί τα τελευταία χρόνια στην Ήπειρο, η τεράστια αύξηση σε επισκέπτες που υπάρχει. Και αυτό ήταν αποτέλεσμα μια σοβαρή δουλειά που έχει κάνει η Περιφέρεια, όχι εγώ μόνο, όλη η Περιφέρεια, πρώτα ο Περιφερειάρχης μας, οι υπόλοιποι αντιπεριφερειάρχες, όλοι μαζί, που συντονιστήκαμε πάνω σε αυτό με μια εξωστρέφεια που δείξαμε και έχουμε φέρει καινούριους προορισμούς στην Περιφέρεια. Εκεί θα σας ξαναγυρίσω πάλι, γιατί νομίζω ότι σε αυτό καθοριστικό ρόλο έχει παίξει και η βάση που έχετε. Μάλλον, συγγνώμη, το αεροδρόμιο του Ακτίου, γιατί και από εκεί υπάρχει ένας πολύ μεγάλος αριθμός τουριστών. Εννοείται. Γι' αυτό πήγαμε τις υποδομές και σας είπα ότι τι γίνεται με τις υποδομές, υπολείπονται ακόμη αυτά. Είναι γεγονός ότι οι υποδομές έχουν γίνει τεράστιο έργο, έχουν γίνει πάρα πολλά έργα, αλλά όπως πάντα και όπως είναι γνωστό, ποτέ δεν τελειώνουμε. Κάτι που είχε γίνει πριν από πολλά χρόνια θέλει ένα εξυγχρονισμό, θέλει μια ανακαίνιση, ένα κτίριο, ένας δρόμος πάλι. Έχετε δώσει μάχη όμως και εσείς από τη δική σας την πλευρά για την κάθετη σύνδεση της Εγνατίας με την Πρέβεζα. Είναι γεγονός ότι έχουμε δώσει μάχη και θα σας πω ακριβώς. Όπως με τον Περιφερειάρχη επισκεφτήκαμε και τον προηγούμενο υπουργό, τον κύριο Σπίρτζη, αρκετές φορές, αλλά και τον τωρινό υπουργό, τον κύριο Καραμαλή, για τα θέματα των υποδομών, με τον οποίο είχαμε και φάνηκε το πρώτο αποτέλεσμα όταν ζητήσαμε να γίνει σύνδεση από τον κόμβο Αμπρακίας επί της Ιωνίας Οδού μέχρι το Άκτιο και από την Αμφιλοχία δηλαδή μέχρι την Πρέβεζα. Και αυτό έγινε και δεν προχώρησε στο να ακυρώσει το διαγωνισμό, αλλά με συμβιβασμό και με συνεργασία να το δώσει στην μια εταιρεία και να ξεκινήσει και το 2023 να είναι έτοιμος αυτός ο άξονας. Μάλιστα. Άρα μια σύνδεση με την Ιωνία Οδό το 2023 θα είναι έτοιμη. Τα πρώτα 10 χιλιόμετρα μέχρι την Πόνιτσα είναι έτοιμα, τα υπόλοιπα 35 κατασκευάζονται το 2022. Για να μην θυμηθούμε και πόσα χρόνια καθυστέρησε και αυτό το έργο, για να φτάσει, όπως είπατε και εσείς, στην εργολαβία Σκούπα. Υπάρχει μια πολύ σοβαρή εταιρεία, Γυναίος, που έχει background, δεν υπάρχει θέμα, θα τελειώσει αυτό το έργο το 2023, όπως προβλέπετε. Η υπόλοιπη σύνδεση που είναι από τον κόμβο Καμπής της Άρτας, της Ιωνίας Οδού, μέχρι στη γέφυρα Καλογύρου και μετά προς την Πρέβεζα, αυτό η μελέτη δυστυχώς, μια μελέτη από το 2007 ανατέθηκε και τώρα έχουμε 2021, 14 χρόνια, δεν έχει ακόμη τελειώσει. Και με χρήματα τα οποία έχει βάλει η Περιφέρεια. Όχι, η μελέτη έχει προκηρυχθεί από το Υπουργείο, την έχει το Υπουργείο η υπευθύνη του, αυτό την διαχειρίζεται, δεν έχει ακόμη τελειώσει. Μας είπαν ότι θα τελειώσει μέχρι τον Μάρτιο-Απρίλιο του 2021, μέσα σε ένα μήνα το πολύ, ότι θα τελειώσει. Ευελπιστούμε. Ο Περιφερειάρχης μας και εγώ έχουμε βάλει 35 εκατομμύρια για το πρώτο κομμάτι, γιατί ξέρετε αυτός ο δρόμος είναι διευρωπαϊκός. Άρα η χρηματοδότηση της Περιφέρειας που ο Περιφερειάρχης ανακοίνωσε ότι εγώ έχω κάποια χρήματα για να γίνει αυτό το έργο, αφορά στην υλοποίηση. Ακριβώς. Τη μελέτη την έχει το Υπουργείο. Πρέπει να τελειώσει και να ξεκινήσει η υλοποίηση. Το θέμα είναι πού σκοντά αυτή η μελέτη. Σε διάφορες διαδικαστικές και γραφειοκρατικές διαδικασίες. Το κακό που έχουμε στη χώρα μας. Με κρίσεις προϋπολογισμών και τα λοιπά. Σούμε αναθεωρητικούς πίνακες και πάει λέγοντας είναι διαδικαστικά και τυπικά θέματα. Παρ' όλα αυτά όμως έχει καθυστερήσει και υπάρχει μια λιγορία από το Υπουργείο διαχρονικά εκεί. Ναι. Τώρα ο κ. Καραμαλής, ο υπουργός, μας υποσχέθηκε ότι θα τελειώσει αυτή Μάρτιο με Άρτιο-Απρίλιο. Οπότε αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για να υπάρχει ένα εργαλείο, γιατί και ο Περιφερειάρχης έχει βάλει 35 εκατομμύρια για να γίνει τουλάχιστον το πρώτο βήμα. Γιατί δεν είναι δικιά μας υπόθεση, είναι ένα έργο διευρωπαϊκό, πρέπει να το κάνει το Υπουργείο. Αλλά επειδή το Υπουργείο μας είπε ότι δεν έχει χρήματα, εμείς προσφέρθηκε ο Περιφερειάρχης και εμείς το αποδεχτήκαμε και σαν Περιφερειακή όταν πρέπει να σας ευχαρίστω, να ξεκινήσει τουλάχιστον ένα τμήμα του από την Περιφέρεια Υπήρου και μετά να συνεχίσει το Υπουργείο. Τώρα, ένα άλλο έργο το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό και το οποίο πραγματικά χρειάζεται, συζητήσαμε με τον Υπουργό, τον κύριο Καραμαλή, να προχωρήσει, είναι ο παραλιακός δρόμος, όπως λέμε, Πρέβεζας Οικουμενίστας, ο οποίος έχει φτάσει στα ωριά του και χρειάζεται, ας πούμε, βελτίωση, σημαντική βελτίωση σε όλα τα τμήματά του, όχι μόνο σε επιμέρους καταστάσεις. Δηλαδή, να γίνει μια κατάσταση πάρα πολύ σοβαρή ανακατασκευή του δρόμου. Αυτό, δυστυχώς, δεν έχει προβλεφθεί. Παλεύουμε να μπορέσουμε να το εντάξουμε μέσα στο ανάκαμψης, το οποίο βλέπουμε ότι υπάρχει μια δυσκολία, γιατί η Γερμανία δεν θέλει να μπουν έργα υποδομής μεγάλα στο Ταμείο Ανάκαμψης.
Μένουμε, παλεύουμε, θα δούμε τι μπορεί να γίνει πάνω σε αυτό. Τώρα, μια που πιάσαμε το θέμα των υποδομών και φάμιλο των δικών υποδομών, είναι και το θέμα και της σύντρευσης, αλλά και της αποχέτευσης. Στο παραλιακό μέτωπο και ειδικά σε περιοχές όπως είναι το κανάλι, όπως είναι άλλα διπλανές, αν θέλετε, τοπικές κοινότητες, υπήρχε πάντα ένα πρόβλημα, ειδικά τους θερινούς μήνες, με τη μεγάλη επισκεψιμότητα και τον μεγάλο αριθμό ατόμων, οι οποίοι διέμεναν εκεί. Αυτό το θέμα φαίνεται ότι σιγά-σιγά αρχίζει να επιλύεται. Σκοπός είναι να ολοκληρωθεί, κύριε Αντιπεριφερειάρχα, για να μην υπάρχει ποτέ και να μην προκύψει και στο μέλλον τέτοιου είδους ζήτημα. Ακριβώς. Ένα άλλο πολύ σημαντικό έργο, το οποίο έχουμε ξεκινήσει σαν περιφέρεια και γίνεται στην περιφερειακή κοινότητα Πρέβεζας, είναι το έργο της αποχέτευσης των παραλίων. Είναι έργο της τάξης μαζί με την αποχέτευση και τον βιολογικό καθαρισμό, προϋπολογισμό περίπου 45 εκατομμύρια. Ένα έργο περιβάλλοντος πρώτα, αλλά και ένα έργο ανάπτυξης. Γιατί το να έχεις αυτή τη στιγμή το Α, που είναι η αποχέτευση με βιολογικό καθαρισμό, είναι πάρα πολύ σημαντικό τόσο για το περιβάλλον, όπως είπαμε, αλλά και για την ανάπτυξη, για το λόγο το ότι εάν δεν έχεις... Επενδύσεις, το πιο σημαντικό. Δεν μπορούν να γίνουν επενδύσεις στην περιοχή και δεν μπορούν να έρθουν και τουριστικοί πράκτορες μεγάλοι, γιατί θέλουν η περιοχή να έχει βιολογικό καθαρισμό. Χωρίς αυτό δεν φέρουν κόσμο τους στην περιοχή. Έτσι λοιπόν αυτό έχει ξεκινήσει, κατασκευάζεται και στο επόμενο χρόνο θα έχει τελειώσει, θα έχει κλείσει το έργο και όλα τα παράλια θα έχουν πλέον βιολογικό καθαρισμό. Ολοκληρώνοντας αυτό το έργο, το 92% του πληθυσμού της Περιφερειακής Ενότητας Πρέβεζας θα έχει αποχέτευση με βιολογικό καθαρισμό του πληθυσμού, όχι της έκτασης. Καταλαβαίνετε λοιπόν πόσο σημαντικό είναι αυτό. Τι σημαντικό έργο αναπτυξιακό έχουμε επιτελέσει στην περιοχή με το να έχουν γίνει όλα αυτή η βιολογική καθαρισμή, η αποχετεύση και η βιολογική καθαρισμή στην περιοχή μας. Mm-hmm. Όσον αφορά την ίδρυψη, οι Δήμοι Πρέβεζας και Πάργας έχουν κάνει το έργο για την άρδευση των παραλίων μέσα από τις πηγές της Χόχλας, που είναι και αυτό ένα σημαντικό έργο, και αυτό προχωράει. Και έτσι λοιπόν θα λυθούν και αυτά τα προβλήματα στην περιοχή που ήταν πραγματικά δημιουργούσαν πρόβλημα τα προηγούμενα χρόνια. Τώρα, όπως είπαμε και λίγο πριν, η Πρέβεζα δεν είναι μόνο οι πανέμορφες παραλίες και το Ιόνιο, αλλά είναι και τα ποτάμια της, είναι και ο ορεινός όγκος, είναι όμορφος τόπος. Ποταμός Αχέροντας, πολιτιστικές διαδρομές, αρχαία θέατρα Ηπείρου. Τι γίνεται με αυτό και πώς ξεκίνησε, αν θέλετε, η συνεργασία σας με τον κύριο Μπένο, που κατ' ουσία έχει όχι μόνο να επιδείξει έργο, αλλά αποτελεσματικό έργο, το οποίο φαίνεται πλέον. Εγώ είμαι άνθρωπος των συνεργασιών και μου αρέσουν οι συνεργασίες και όπως έχετε δει όλα αυτά τα χρόνια, ούτε κυνηγάω και τις συνεντεύξεις, ούτε τις κόντρες και τις αντίστοιχες, γιατί θεωρώ ότι πρέπει να αφήνω τις προσωπικές μου συμπάθειες ή αντιπάθειες στην άκρη για το κοινό καλό. Έτσι λοιπόν και ό,τι γνωριμίες έχω και ό,τι τις έχω βάλει για να μπορέσω να βοηθήσω την περιοχή, να βοηθήσω τον τόπο, άλλωστε γι' αυτό και για τον λόγο ασχολούμαι και με την τοπική αυτοδιοίκηση. Μέσα σε αυτές ήταν και η συνεργασία μας με τον κύριο Μπένο, με τον Σταύρο, τον φίλο μου τον Σταύρο, που θέλησα να βάλω με αυτό το μεγαλόπνοο σχέδιο της πολιτικής δεμές των αρχαίων θεάτρων της Ηπείρου, να βοηθήσει και αυτός πάνω σε αυτή την λογική, πάνω σε αυτό το σχέδιο που είχαμε εμπνευστεί με τον Περιφερειάρχη και είχαμε πει ότι πρέπει να κάνουμε για την Ήπειρο. Όντως έβαλε πάρα πολύ πλάτη το διάζωμα και ο ίδιος ο Σταυρός και μας βοήθησε πάρα πολύ. Βέβαια, το μεγάλη πλάτη την έβαλε ο Περιφερειάρχης, την έβαλε η Περιφέρεια Ήπειρου, βάζοντας σχεδόν 40 εκατομμύρια, 39 και κάτι, 40 εκατομμύρια. Το πίστεψαν αυτό το φιλόδοξο πρόγραμμα, κύριε Ιωάννου, γιατί στην αρχή κανείς δεν το πίστευε. Όταν εσείς μιλούσατε για πολιτιστικές διαδρομές, για άλλη είσοδο της Πρέβεζας, για νοητή, αν θέλετε, συνένωση των αρχαίων θεάτρων, όπου καθένας θα μπορεί να μαθαίνει και ιστορία μέσα από αυτό, ίσως ήταν λίγοι στην αρχή οι οποίοι πίστεψαν αυτή την ιδέα. Αλλά σιγά σιγά βλέποντας, όλοι θέλησαν και να το πάνε λίγο παραπάνω, να το αναδείξουν ακόμη περισσότερο.
Θέλω να είμαι ειλικρινής. Στην Πρέβεζα, οι πολίτες της Πρέβεζας το πιστέψαν από την πρώτη στιγμή. Mm-hmm. Ίσως γιατί μου έχουν και μια εμπιστοσύνη, το πιστέψαν και το αγκαλιάσαν αμέσως. Είχαμε κάποια θέματα στις υπόλοιπες περιφερειακές ενότητες, στους υπόλοιπους νομούς, τα οποία όμως στην πορεία λυθήκανε. Και δεν είναι το πίστεψε μόνο η Ήπειρος, όλη η Ήπειρος. Το πίστεψε όλη η Ελλάδα και το πίστεψε και όλη η Ευρώπη. Αρκεί να σας πω ότι τουλάχιστον κάποιες ώρες την εβδομάδα όχι τις χάνω, είναι παραγωγικές πράσεις για την Ελλάδα, μιλώντας με συναδέλφους από όλη την Ελλάδα για να τους μεταφέρω πώς λύσαμε κάποια προβλήματα, πώς λύσαμε κάποιες... Το αντιμετωπίσατε εσείς νωρίτερα, ναι. Πώς μπορούν να τα λύσουν, τι πρέπει να κάνουν, πώς να κινηθούν, γιατί τώρα το ακολουθεί αυτή την ολοκληρωμένη χωρική επένδυση, στην οποία ήμασταν οι πρώτοι που την κάναμε, σαν Ήπειρο. Τις πολιτικές διαδρομές των αρχαίων θεάτρων της Ηπείρου. Τώρα προσπαθούν να την κάνει όλη η Ελλάδα και βέβαια αυτοί δεν προλαβαίνουν. Ενώ εμείς προλαβαίνουμε και κοντεύουμε να τελειώσουμε, γιατί το εντάξαμε στο ΕΣΠΑ που τρέχει τώρα. Αυτοί πάνε να το εντάξουν στο επόμενο ΕΣΠΑ και εμείς τους δίνουμε τα φώτα μας και βρίσκουν σαφώς πιο εύκολο τον δρόμο, γιατί τόσο εγώ, όσο και οι συνεργάτες μου, όσο και ο Σταύρος ο Μπένος και το Διάζωμα, είναι τώρα δίπλα τους, αλλά έχουμε αποκτήσει πλέον την εμπειρία πώς λύνονται όλα τα προβλήματα που εμείς αντιμετωπίσαμε. Γιατί σας πληροφορώ, τα προβλήματα ήταν πάρα πολλά. Δηλαδή, μιλάμε ότι ξενυχτάγαμε ολόκληρες μέρες για να μπορέσουμε να λύσουμε θέματα τα οποία φαίνονται απλά μένουν στον ιδιωτικό τομέα, αλλά στο δημόσιο τομέα ήταν βουνό. Ναι. Να λυθούν όλα αυτά με κέφι, με μεράκι, με αγάπη, αλλά και θέλω να το τονίσω εδώ με τη συμπαράσταση του Περιφερειάρχη μας, ο οποίος δεν είπε ότι αυτό είναι ένα έργο πολιτισμού. Ας το αφήσουμε λίγο στην άκρη, ας δούμε κάτι άλλο. Ναι, που το θεωρούσε ο ίδιος πιο σημαντικό ενδεχομένως. Κάτι άλλο. Και να ναι. Την αρχή το στήριξε και το στηρίζει. Ναι. Πραγματικά είναι κάτι που μας έχει κάνει, μας προβάλλει σε όλη την Ελλάδα και σε όλη την Ευρώπη. Δηλαδή, αρκεί να σας πω ότι αυτό το βρίσκουμε μπροστά μας. Όταν πάμε στο εξωτερικό σε εκθέσεις και συζητάνε, εκεί είναι που έχετε τις πολιτικές δεδομένες των αρχαίων θεάτρων της Ηπείρου. Θέλουμε να επισκεφτούμε, θέλουμε να κάνουμε, θέλουμε να ράνουμε κτλ. Θέλω να πω, δηλαδή, είναι πάρα πολύ σημαντικό και το βλέπουμε όσοι ασχολούνται με τον τουρισμό, το βλέπουν μπροστά τους ότι αυτό είναι ένα εργαλείο πολύ, πολύ δυνατό. Γιατί τι έχουμε πλέον, πού φτάσαν όλοι, αυτό που εμείς το ξεκινήσαμε το 12, όλοι τώρα τι λένε. Πολιτισμός, τουρισμός. Προϊόντα. Τώρα το λένε. Εδώ και 2-3 χρόνια. Εμείς το λέμε από το 2011. Από όταν ξεκινήσανε, τι λέγανε. Πολιτισμός, τουρισμός και τοπικά προϊόντα και γαστρονομία. Τα λέγανε από τότε, ο στρατηγικός μας σχεδιασμός ήταν από τότε και φτάσανε μετά από 6-7 χρόνια να το λέει και το Υπουργείο, που καταφέραμε και τους πείσαμε ότι αυτός είναι ο δρόμος πλέον. Και γιατί είχαμε δει τις τάσεις της αγοράς, της παγκόσμιας τουριστικής αγοράς, ότι είναι αυτή. Το Ηπειρωτικό Καλάθι το καταφέρατε τελικά να ενταχθεί και μέσα το Ηπειρωτικό πρωινό που είχατε πει ότι οι ξενοδόχοι και όλοι όσοι ασχολούνται με την εστίαση θα πρέπει να έχουν στον κατάλογό τους τα ηπειρωτικά προϊόντα, αυτά να προβάλλουν και αυτά κυρίως να σερβίρουν στον κάθε επισκέπτη και τουρίστα που φτάνει στην περιοχή μας. Γίνεται μια συνεχή προσπάθεια. Αυτό πρέπει να προσπαθούμε συνεχώς σε αυτό. Την προηγούμενη εβδομάδα που είχα μια σύσκεψη εδώ με τους τουριστικούς φορείς του νομού Πρέβεζες, πάλι πήρα την υπόσχεσή τους ότι κάποια ξενοδοχεία που δεν έχουν ενταχθεί θα πιέσουν τους ιδιοκτήτες τους, τους επιχειρηματίες του κλάδου να ενταχθούν και αυτά. Δεν το κάνουν γιατί ούτως ή άλλως όλα μας τα ξενοδοχεία προσφέρουν τοπικά προϊόντα. Απλά, θέλοντας να αποφύγουν λίγο τη γραφειοκρατία και τα λοιπά που μπορεί να υπάρχει, δεν το έχουν κάνει να έχουν πάρει και τον τίτλο και το σήμα, θα λέγαμε, που δίνει το Ξενοδοχειακό Επιμελητήριο Ελλάδας. Mm-hmm. Όμως, όλες οι περισσότερες επιχειρήσεις στην περιοχή μας σερβίρουν τοπικά προϊόντα στο πρωινό και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί βοηθάμε τον τοπικό μας παραγωγό. Δηλαδή, να σας πω ένα απλό παράδειγμα, ένα μεσαίο ξενοδοχείο, το πω έτσι λίγο σε αριθμούς για να το καταλάβω ακόμα. Ένα μεσαίο ξενοδοχείο καταναλώνει στη σεζόν ή σε αιτήσια βάση ανάλογα πόσο δουλεύει, καταναλώνει περίπου 30.000 αυγά. Ένα πτηνοτροφείο μέσο παράγει 600.000 αυγά. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι 30 τέτοια μικρά μεσαία ξενοδοχεία μπορούν να ζήσουν ένα πτηνοτροφείο. Καταλαβαίνετε λοιπόν ένα που παράγει αυγά.
Καταλαβαίνετε λοιπόν πόσο σημαντικό είναι να χρησιμοποιούμε ντόπια προϊόντα. Το ίδιο είναι με τα, όπως είπαμε, τα αυγά είναι με τα τυριά. Καταλαβαίνετε ότι υπάρχουν τόσες επιχειρήσεις που έχουν λευκά ή κίτρινα τυριά. Ας πούμε, λευκά όταν λέω φέτα εννοώ πάντα, όχι λευκό τυρί. Mm-hmm. Φέτα ή κίτρινα τυριά. Όλα αυτά είναι πάρα πολύ σημαντικά. Πρώτα εμείς να τα στηρίζουμε γιατί είναι ποιοτικά και γιατί και όλοι οι επισκέπτες που έρχονται θέλουν να γευτούν τα προϊόντα της περιοχής που έρχονται. Υπολείπεται η Ήπειρος με συνεταιρισμούς, με κάποια τέτοια ας πούμε μικρά μαγαζάκια τα οποία θα μπορούσαν ενδεχομένως να λειτουργήσουν έχοντας ως δραστηριότητα την προβολή αυτών των προϊόντων ή θεωρείτε ότι υπάρχει κορεσμός στην περιοχή ή ότι είμαστε εντάξει με αυτά που υπάρχουν. Εντάξει, πάντα χρειάζεται να χρειάζονται και καινούργια καταστήματα και αυτά. Ναι. Δεν θεωρώ ότι είναι λίγα, ούτε και αρκετά. Υπάρχει χώρος συνέχεια και όλο αυτό εξαρτάται από το πόσοι επισκέπτες έρχονται στην περιοχή μας. Ναι. Αρκεί να σας πω ότι εδώ έχει συμβεί, έχουν αυξηθεί τόσο πολύ ο κόσμος που έρχεται στην περιοχή μας και οι επισκέπτες, γιατί εκτός από την άνοδο που υπάρχουν στα ξενοδοχεία τα τελευταία χρόνια, έχει προκύψει και ένα φαινόμενο που πολλοί δεν το έχουν μετρήσει. Το οποίο είναι το φαινόμενο των Airbnb που το λέμε στην Ελλάδα. Ναι. Δηλαδή, αυτά τα σπίτια που νοικιάζει ο άλλος στο σπίτι του ή το εξοχικό του και πάει λέγοντας, ας πούμε, ή μια γκαρσονιέρα που ή ένα σπίτι το οποίο είχε ξενίκιαστο κτλ. Εκεί δέχονται μεγάλο αριθμό φιλοξενούμενων αυτού του τύπου οι κατοικίες ή βίλες ή τι είναι αυτά. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι εκτός από αυτούς που έρχονται στα ξενοδοχεία έρχεται πάρα πολλοίς κόσμος εκεί και αυτοί θέλουν να γευτούν τα τοπικά προϊόντα γιατί ψωνίζουν και την τοπική αγορά γιατί πάνε σωστά. Μετά και τα χρησιμοποιούν οι ίδιοι. Και ρωτάνε, μα αν βρεθείς σε έναν τόπο, το πρώτο που θα ρωτήσεις όταν θα πας στο μανάβι, στο μπακάλι, τι είναι αυτό που έχετε δικό σας. Καθένας θα μπορεί αυτό να το ρωτήσει. Λογικό είναι. Ναι. Μαζί. Έτσι είναι. Λοιπόν, κύριε Αντιπεριφερειάρχα, θα μας επιτρέψετε να κάνουμε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα, ολιγόλεπτο, και να επιστρέψουμε ξανά στην πολύ όμορφη κουβέντα, που δεν αφορά μόνο, όπως είπαμε, θέματα που άπτονται του τουρισμού, αλλά γενικότερα όμως της ανάπτυξης και της ανάδειξης των τοπικών προϊόντων, γενικότερα της Πρέβεζας. Σε λίγα λεπτά κοντά σας. Επιστρέφουμε λοιπόν κοντά σας στην εκπομπή Αντικειμενικά με καλεσμένο σήμερα τον Αντιπεριφερειάρχη Πρέβεζας, τον κύριο Στράτο Ιωάννου. Είπαμε στο πρώτο μέρος της εκπομπής περισσότερο ζητήματα που αφορούν τον τουρισμό, την τουριστική ανάπτυξη, την προβολή αλλά και την εξωστρέφεια των τοπικών προϊόντων. Κύριε Ιωάννου, θέλω να ξεκινήσουμε το δεύτερο μέρος της εκπομπής από το αίτημα της τοπικής κοινωνίας για το Πανεπιστήμιο και για την ανέγερση ενός σύγχρονου νοσοκομείου με υποδομές που θεωρείται από πολλούς απαραίτητο για την περιοχή. Με όσους έχουμε συζητήσει από την Πρέβεζα, είτε πολίτης είναι, είτε επισκέπτης που έρχεται για πρώτη, για δεύτερη, για τρίτη, για τέταρτη φορά, όλοι το ρωτούν αυτό, ξέρετε. Τι γίνεται με ένα νοσοκομείο στην Πρέβεζα, τόσος κόσμος εδώ. Για τις καλοκαιρινές του διακοπές, γιατί δεν υπάρχει ένα νοσοκομείο. Αρκεί να σας πω ότι ένα νοσοκομείο η Πρέβεζα το χρειάζεται και μάλιστα στο χάρτη υγείας του 2011 που είχε κάνει τότε ο υπουργός ο κύριος Λοβέρδος, αν θυμάμαι καλά, ο σχεδιασμός ήταν να γίνει ένα νέο νοσοκομείο στην Πρέβεζα. Για διάφορους λόγους, ο τότε Πρωθυπουργός, περνώντας εδώ και έξω από το σχεδιασμό που υπήρχε, κάνοντας μια προεκλογική εκστρατεία, περνώντας από τη Λευκάδα, το ένταξε στη Λευκάδα και έγινε στη Λευκάδα. Εμείς εδώ δεν σταματήσαμε. Εγώ προσωπικά ασχολήθηκα πάρα πολύ με το θέμα αυτό, το 2011 που πρωτοανέλαβα και γιατί πίστευα και πιστεύω ακόμη σε ένα νέο νοσοκομείο. Μη σας πολυλογώ, μέσα από πολλή δουλειά, πολύ κόπο, διαχρονική στήριξη από όλους τους υπουργούς, από τον κύριο Λοβέρδο, από τον κύριο Γεωργιάδη, από την
τον κύριο Μπέζα, από τον κύριο Βορύδη και από τον Πρωθυπουργό τότε, τον κύριο Σαμαρά, πήραμε το OK ότι μπορούμε να, ότι να γίνει στην Πρέβεζα ένα νέο νοσοκομείο. Απόρρια αυτής της θετικότητας στο να κάνουμε ένα νέο νοσοκομείο στην Πρέβεζα ήταν ότι μου δώσανε την εντολή στην τότε εταιρεία του δημοσίου, την Εκτενεπόλ, σήμερα λέγεται ΚΤΙΠ, η οποία μελετά και κατασκευάζει νοσοκομεία για το δημόσιο, να μας δώσουν κάποια μελέτη έτοιμη και σύγχρονη για τότε, η οποία θα μπορούσε να σταθεί και θα ήταν του ίδιου μεγέθους που θα χρειαζόταν για την Πρέβεζα. Έτσι λοιπόν η μελέτη του νοσοκομείου της Ζακύνθου μου τη δώσαν, την παρέλαβα εγώ, είναι ακριβώς, έκανε για την περιοχή μας και για τον νομό Πρέβεζας ένα τέτοιο νοσοκομείο περίπου 160 κλίνες. Πήραμε αυτή τη μελέτη, εγώ και οι υπηρεσίες μου, την ετοιμάσαμε, την βάλαμε σε ένα οικόπεδο το οποίο έλεγε ο Δήμος ότι παραχωρεί, και όταν αρχίσαμε να δουλεύουμε πάνω σε αυτό, ανακαλύψαμε ότι αυτό το οικόπεδο το οποίο το τάζανε άλλοι 2-3 δήμαρχοι πριν, από τον εκείνον εκείνης της εποχής που ήταν το 2014, αυτή η ιστορία που σας λέω είχαμε φτάσει στο 2014, δεν ήταν ένα ενιαίο οικόπεδο, ήταν μια έκταση 40 στρεμμάτων που είχε χωριστεί σε οικοπεδάκια των 500 τετραγωνικών μέτρων, που το 1993 ο τότε πρόεδρος της κοινότητας, προ Καλλικράτη τέλος πάντων, το είχε χωρίσει σε οικόπεδα να το μοιράσει στους κατοίκους του Μύτικα Πρέβεζας. Και οι δήμαρχοι μετά που αναλάβανε το χαρίζανε κάθε φορά και λέγανε και εδώ θα γίνει το νοσοκομείο. Και κανένας δεν είχε ασχοληθεί να δει ότι αυτό είχε μοιραστεί σε οικόπεδα. Το ανακαλύψαμε λοιπόν. Και τι ζητήσαμε από το Δήμο Πρέβεζας τότε, μια κοινή δικιά του ιδιοκτησία, είχε, να το κάνει μια ενιαία έκταση που προβλέπεται, τηρώντας βέβαια το ισοζύγιο του πρασίνου, και μετά να μπορέσουμε να προχωρήσουμε για το νοσοκομείο. Τι διαδικασία, ναι. Ο τότε υπουργός, το 2014, ο κύριος Βορύδης, ο υπουργός Υγείας, σε ερώτηση μάλιστα του νυν βουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ, του κύριου Μπάρκα, το είχε εξαγγείλει ότι θα κάνουμε ένα νέο νοσοκομείο στην Πρέβεζα, και είχε εδώ σε επίσκεψή του στην Πρέβεζα, και σε ερώτηση στην Βουλή του κύριου Μπάρκα είχε απαντήσει ναι, εμείς θα χρηματοδοτήσουμε ένα νέο νοσοκομείο στην Πρέβεζα. Ο Πρωθυπουργός τότε, ο Αντώνης ο Σαμαράς, στην ομιλία του στα Γιάννενα, είχε πει ότι θα γίνει ένα νοσοκομείο, θα χρηματοδοτήσουμε ένα νέο νοσοκομείο στην Πρέβεζα. Αυτά το 2014. Άρα είχα βρει τη μελέτη. Είχα καταφέρει με τον Περιφερειάρχη μας, τον κύριο Γαχρημάνη, να πάρουμε την θετική γνώμη του Υπουργού Υγείας και του Πρωθυπουργού ότι θα γίνει ένα νοσοκομείο στην Πρέβεζα. Από το 2015 και μετά άλλαξε η κυβέρνηση, και όσες φορές και αν προσπάθησα να συζητήσω για το θέμα του νοσοκομείου, η απάντηση ήταν ότι δεν υπάρχουν χρήματα, δεν υπάρχει σχεδιασμός για να γίνει ένα νέο νοσοκομείο στην Πρέβεζα. Από την προηγούμενη κυβέρνηση, από την κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ. Λοιπόν, ταυτόχρονα και ο Δήμος έπεσε σε ένα τέλμα και δεν προχώρησε να φτιάξει αυτό το οικόπεδο να είναι και αυτό έτοιμο από τη σειρά του. Είχαμε δηλαδή τη μελέτη, είχαμε την υπόσχεση του Υπουργού Υγείας, είχαμε την υπόσχεση του Πρωθυπουργού. Όχι την υπόθεση, στη δήλωσή του, δεν ήταν απλά υπόθεση. Στην δέσμευση, ναι. Και σε απάντηση, λοιπόν. Και μπήκαμε στο 2015 με την καινούργια κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ και σταματήσαν όλα, μπήκαν σε ένα τέλος. Και μια μεριά και ο Δήμος δεν συνέχισε. Αλλεπάλληλες προσπάθειες δικές μου να προχωρήσει ο Δήμος να κάνει. Εν πάση περιπτώσει, τώρα είμαστε στη φάση με την καινούργια δημοτική αρχή που ξεκινάει τουλάχιστον να φτιάξει το οικόπεδο, γιατί υπάρχει ένα θέμα αυτό να τελειώσει, και με την κτή που έχω συζητήσει. Την παλιά ΔΕΠΑΝΟΜΟ, όπως σας είπα, και τώρα λέγεται ΚΤΙΠ, που ασχολείται με τα νοσοκομεία, για να επικαιροποιήσουμε τη μελέτη, γιατί περάσανε από τότε 10 χρόνια. Άρα δεν το αφήνετε αυτό ως αίτημα, δηλαδή δεν το παρατάτε. Με τίποτε δεν το παρατάω, γιατί θεωρώ. Ξέρετε, γιατί υπάρχουν και ζητήματα με τα κέντρα υγείας, που και εκείνα δεν λειτουργούν όπως πρέπει να λειτουργούν, αλλά όλο το βάρος πέφτει στο Γενικό Νοσοκομείο της Πρέβεζας. Δεν το παρατάω, απλά. Ναι. Χρειάζεται ένα συντονισμός ενεργειών. Ναι. Τι, επειδή η έκταση είναι του Δήμου, πρέπει ο Δήμος να τελειώσει το θέμα με το ιδιοκτησιακό. Με το οικόπεδο,
Με την ΚΤΥΠ έχουμε συζητήσει, μόλις τελειώσει αυτό, να προχωρήσουμε στην επικαιροποίηση της μελέτης, γιατί η μελέτη αυτή, να καταλάβετε, το νοσοκομείο της Ζακύνθου λειτουργήσε πρώτη φορά, πρωτολειτουργήσε με αυτή τη μελέτη το 2012, άρα η μελέτη είναι 3-4 χρόνων πιο πριν. Ναι. Έχουν περάσει 14 χρόνια από όταν έγινε. Χρειάζεται μια επικαιροποίηση μελέτη και μετά να προχωρήσουμε για να μπορέσουμε να πείσουμε και την πολιτική ηγεσία ότι είμαστε έτοιμοι εμείς για να προχωρήσουμε να γίνει το έργο. Εμείς δεν το παρατάμε. Αλλά ταυτόχρονα θέλω να σας πω ότι επειδή είναι κάτι το οποίο δεν θα τελειώσει σε ένα ή σε δύο ή σε πέντε χρόνια, είναι μια κατάσταση η οποία θέλει δουλειά. Χρειάζεται να γίνει παρεμβάσεις και στο ήδη υπάρχον νοσοκομείο. Γι' αυτό και όλα αυτά τα χρόνια εμείς σαν περιφέρεια έχουμε δώσει χρήματα στο νοσοκομείο αρκετά, είτε για την πισίνα που ήταν κατεστραμμένη, για τα στακεκικαμαία που δεν δούλευε τόσα χρόνια και τη φτιάξαμε εμείς, είτε για μια σειρά από μηχανήματα που πήραμε εμείς σαν περιφερειακή ενότητα κτλ. Και συν τώρα που δώσαμε 570 χιλιάδες για τον εξυγχρονισμό του νοσοκομείου, και θα δώσουμε και άλλα μέσα από την ΤΕΡΕΚ, νομίζω άλλα 150 χιλιάρικα και άλλα 100 χιλιάδες για COVID που δώσαμε, και θα δώσουμε και άλλα για να εξυγχρονίσουμε όσο μπορούμε το υφιστάμενο μέχρι να γίνει το καινούργιο. Γιατί δεν υπάρχει περίπτωση να αφήσουμε τη διεκδίκηση του νέου νοσοκομείου. Θέλω εδώ να πω μια κουβέντα, να την ακούσουν οι πολίτες της Πρέβεζας, του νομού Πρέβεζας, που σίγουρα σας παρακολουθούν και είναι και φανατικοί τηλεθεατές σας, το γνωρίζω αυτό. Ότι όσοι μιλάνε για να πάμε σε νέα μελέτη, το κάνουν γιατί θέλουν να πούν ότι τάχα δεν υπάρχει μελέτη, για να κρύψουν την ανεπάρκεια, θα το πω έτσι ομά, της προηγούμενης κυβέρνησης που 5 χρόνια δεν έκανε τίποτα για το νέο νοσοκομείο της Πρέβεζας, και για να δικαιολογηθούν ότι τάχα δεν υπάρχει μελέτη. Εξηγούμε. Μελέτη υπήρχε το 2014 σε ένα νοσοκομείο που είχε κατασκευαστεί και είχε μέσα και είχε λειτουργήσει το 2012. Δηλαδή πρόσφατη μελέτη για το 2014. Η μελέτη του νοσοκομείου της Ζακύνθου. Mm-hmm. Αυτή τώρα, επειδή έχουν περάσει από το 2014 με 27 χρόνια, πιθανόν να χρειάζεται μια επικαιροποίηση, η οποία όμως σαν χρόνο θέλει μόνο 1, 2, 3, 5 μήνες και τελειώνει. Mm-hmm. Ενώ μια καινούργια μελέτη θέλει τουλάχιστον 7 με 8 χρόνια για να γίνει. Να το καταλάβουν οι συμπολίτες μας και να μην πέφτουν στην παγίδα κάποιων οι οποίοι μιλάνε και λένε να κάνουμε καινούργια μελέτη. Mm-hmm. Αυτό θα το ξεκαθαρίσω, γιατί, εν πάση περιπτώσει, μετά από τόσα χρόνια στην τοπική αυτοδιοίκηση, πρέπει ορισμένα πράγματα να τα λέω και με το όνομά τους, ας πούμε, και όχι να κρυβόμαστε πίσω από το δαχτυλό. Έτσι πρέπει. Κυρία την Περιφερειάρχη, παράλληλα με το νοσοκομείο, είπαμε ότι ένα άλλο αίτημα της τοπικής κοινωνίας είναι να δει τι θα γίνει με το Πανεπιστήμιο. Υπάρχει βεβαίως η σχολή, η ανωτάτη του εμπορικού ναυτικού, αλλά λειτουργούσαν κάποια τμήματα του πρώην ΤΕΗ. Έχουν γίνει κάποιες αλλαγές, έχουν γίνει κάποιες ανακατατάξεις, κάποια τμήματα έχουν αλλάξει. Η τοπική κοινωνία της Πρέβεζας πώς αντιμετωπίζει το θέμα αυτό του Πανεπιστημίου, την μετεξέλιξή του και όλες τις αλλαγές οι οποίες γίνονται. Και τι θέλει, δηλαδή ζητά ενίσχυση των σχολών, αλλά πώς όμως. Εμείς έχουμε καταρχάς μια εκτυριακές υποδομές του Πανεπιστημιακού πλέον τμήματος που έχουμε στην πόλη μας, είναι άψογες. Μιλάμε ότι χαίρεσαι να τις βλέπεις, είναι σύγχρονες, είναι καθαρότατες. Δεν υπάρχει ούτε ένα στίχος. Φοιτητές πίνακες ζωγραφικής έχει, δεν έχει αυτά που βλέπουμε σε άλλα πανεπιστήμια με μπογιές και με συνθήματα της μιας ή της άλλης παράταξης ή αφίσες κτλ. Δεν υπάρχει τίποτα από αυτά. Είναι πραγματικά πανέμορφα κτίρια με αμφιθέατρα, με αίθουσες, με τα πάντα, και έχουν τη δυνατότητα να δεχθούν και δεύτερο τμήμα. Και διεκδικούμε να γίνει ένα δεύτερο πανεπιστημιακό τμήμα τη Σχολή Διοίκησης Επιχειρήσεων στην Πρέβεζα. Ταυτόχρονα έχουμε και το μεταπτυχιακό. Λειτουργεί μέχρι τώρα χρηματοοικονομικών, έτσι. Είναι το τμήμα χρηματοοικονομικών. Και εσείς ζητάτε να γίνει ένα δεύτερο τμήμα, να ενισχυθεί δηλαδή αυτό με ένα ακόμη τμήμα διοίκησης. Το τμήμα διοίκησης και διοίκηση επιχειρήσεων. Διοίκηση επιχειρήσεων. Ναι. Έχουμε το μεταπτυχιακό, στο οποίο να φανταστείτε ότι για 25 θέσεις γίνανε περίπου 220-230 αιτήσεις. Ναι. Δηλαδή έχει πολύ μεγάλη ζήτηση και είναι ένα αξιόλογο μεταπτυχιακό, ας πούμε, στην περιοχή μας. Και είναι στο Πανεπιστήμιο της Πρέβεζας, το τμήμα της Πρέβεζας, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Τώρα τι χρειάζεται. Χρειάζεται σίγουρα
η εστία να είναι μέσα στο πανεπιστήμιο και όχι στην άλλο άκρο της πόλεως που είναι, και γίνονται ενέργειες προς αυτό. Και είχα μια συζήτηση στις προάλλες και με τον Πρίτανη και με τον πρόεδρο του τμήματος, αλλά και ναι, με τον Πρίτανη για το θέμα αυτό. Και αν ένα άλλο χρειάζεται και τη λέσχη, που πρέπει και αυτή να είναι στο πανεπιστήμιο. Mm. Να είναι και στα κτίρια αυτά, για να μπορούν να τρώνε οι φοιτητές. Συγγνώμη, έκανα λάθος. Η λέσχη να είναι μέσα στο πανεπιστήμιο. Ναι. Να δημιουργηθούν, δεν υπάρχουν, να υπάρχουν και φοιτητικές εστίες για κάποιους, για έναν αριθμό φοιτητών, 20-30 φοιτητές. Εμείς τώρα, σαν Περιφέρεια Ηπείρου, θέλω να σας πω, και εδώ είναι μια απάντηση που θα επανέλθω αργότερα σε κάποιους που λένε ότι στην Πρέβεζα δεν γίνονται πολλά έργα, γίνονται περισσότερα στα Γιάννα. Η κλασική ιστορία. Ναι. Αυτό το ακούμε σε κάθε τόπο. Ήταν αυτό που σας είπα και στην αρχή. Ότι τα παίρνουν όλα. Περισσότερα είναι στα Γιάννενα παρά να γίνουν στην Άρτα, παρά να γίνουν στην Πρέβεζα, παρά να γίνουν στη Θεσπρωτεία. Τα παίρνουν οι Αθηναίοι, τα παίρνουν οι Θεσσαλονίκοι, τα παίρνουν οι Πρεβεζάνοι, τα παίρνουν οι Αθηναίοι κτλ. Και πάλι λέγοντας. Αλλά θα το εξηγήσω γιατί έχουν άδικο. Θέλω να πω το εξής. Εμείς, σαν Περιφέρεια Ηπείρου, παρότι το ΤΕΙ δεν είναι δικιά μας υπόθεση, έτσι, αλλά επειδή το θέλαμε στην περιοχή μας, σαν Περιφέρεια, φτιάχνουμε τη στέγη που είχε ένα πρόβλημα χρόνιο και δεν μπορούσε να το λύσει το Πανεπιστήμιο. Και με χρήματα της Περιφέρειας κατασκευάζεται και η στέγη στο ΤΕΙ, στο κτίριο του Πανεπιστημίου, πλέον της Πρέβεζας. Επιπλέον, τις προάλλες έδωσα χρήματα για να γίνουν αθλητικές εγκαταστάσεις στο ΤΕΙ. Και τους υποσχέθηκα ότι θα δώσω χρήματα για να ενοικιαστούν διαμερίσματα, για να λειτουργήσουν σαν εστία για κάποιους άπορους φοιτητές για την επόμενη σχολική χρονιά και για την μεθεπόμενη, να τους στηρίξω μέχρι να κατασκευαστεί μέσα από το ΕΣΠΑ, εφόσον το κάνουν πρόταση αυτή, το Πανεπιστήμιο, φοιτητική εστία. Αλλά μέχρι τότε, εμείς σαν Περιφέρεια θα δώσουμε χρήματα για να νοικιάσουν οι φοιτητές, οι άποροι φοιτητές, να νοικιάσουν διαμερίσματα να μένουν. Άρα θέλω να απαντήσω σε κάποιους οι οποίοι λένε ότι η Περιφέρεια την Πρέβεζα την έχει παραμελημένη κτλ. Καταρχάς, αν είχε παραμελημένο, ο πρώτος θα ήταν στα κάγκελα, θα ήμουν εγώ. Έτσι, γιατί θα το είμαι έμπειρος, ξέρω εάν παραμελείται ή όχι. Και εκείνο που ξέρω είναι ότι όχι μόνο δεν παραμελείται, αλλά πάει πολύ πιο δυνατά από ό,τι θα έπρεπε να πάει. Και αυτό από ό,τι φαίνεται. Καταρχάς, φαίνεται αν κάποιος ρωτήσει τους ίδιους τους πολίτες, που πριν 2 χρόνια εκφραστήκανε και δώσανε ένα ποσοστό στην Περιφέρεια 57%. Έτσι. Άρα σημαίνει ότι ήταν ευχαριστημένοι για να δώσουν 57%. Ήταν το υψηλότερο ποσοστό, ή κάνω λάθος, κύριε Ιωάννου? Υψηλότερο ποσοστό. Άρα δηλαδή ήταν. Άρα σημαίνει ότι ήταν ευχαριστημένοι. Ας πούμε ότι στα 2 χρόνια αυτά τώρα άρχισαν και βλέπουν ότι κάνανε λάθος, όπως λένε ελάχιστοι. Ας ρωτήσουν τη Μητρόπολη πόσο την έχουμε βοηθήσει σαν Περιφέρεια. Ας ρωτήσουν το ΤΕΙ πόσο το έχουμε βοηθήσει. Ας ρωτήσουν το Πανεπιστήμιο. Το ΤΕΙ, συγγνώμη, πάλι κάνω λάθος. Δεν πειράζει, το Πανεπιστήμιο, εντάξει. Το πρώην ΤΕΙ. Το Πανεπιστήμιο. Ας ρωτήσουν το νοσοκομείο. Ας ρωτήσουν το επιμελητήρio. Η συνεργασία σας γενικότερα με τους φορείς, με την αυτοδιοίκηση πρώτου βαθμού, είναι καλή? Υπάρχει συνεργασία μεταξύ σας ώστε να λυθούν ζητήματα, ας πούμε, θέματα που έχουν να κάνουν με τα στρατόπεδα? Υπάρχουν στρατόπεδα μέσα στην πόλη της Άρτας, στις Πρέβεζες. Ορίστε, άρχισα κι εγώ μαζί σας να μπερδεύομαι. Στην Πρέβεζα, λοιπόν. Έχετε βάλει πλάτη, έχετε δώσει τη δική σας μάχη από εκεί, αλλά αποτέλεσμα υπάρχει? Είναι το θέμα των ιαματικών πηγών. Ο Δήμος, ναι, και εκεί. Αλλά υπάρχει όμως και εκεί ένα ζήτημα. Ναι. Όταν έλεγα λοιπόν ότι ας ρωτήσουν, έπρεπε να πω και το τελευταίο. Ρωτήσουν τους τρεις δημάρχους και αυτούς και τους προηγούμενους πόσο τους βοήθησε η Περιφέρεια. Και ανέφερα όλους αυτούς τους φορείς, πρώτα βέβαια τους πολίτες ανέφερα όλους αυτούς τους φορείς, γιατί δεν είναι δικιά μας αρμοδιότητα να βοηθήσουμε τους Δήμους. Οι Δήμοι είναι ανεξάρτητοι. Παρ' όλα αυτά τους βοηθάμε. Παράδειγμα. Γι' αυτό είπα για συνεργασία. Παράδειγμα, είπατε πριν τα ιαματικά λουτρά. Σήμερα ανακηρύχθηκε προσωρινός μειοδότης 1.380.000 για τα ιαματικά λουτρά της Πρέβεζας. Άρα προχωράει η αξιοποίησή τους. Το Δημοκράτηση Περιφέρεια. 1.380.000 ευρώ. Ναι. Σήμερα 2.875.000 το ελευτικό καταφύγιο του Μύτικα. Καταλαβαίνετε λοιπόν
ότι αυτά είναι το αρχικό καθήκη του Μήτρησα, ανήκει στο, στο Δήμο Πρέβεζες. Εμείς, παρόλα αυτά, επειδή δεν μπορούσε ο Δήμος Πρέβεζες... Η χρηματοδότηση αυτών των έργων μέσω του ΕΣΠΑ, κύριε Ιωάννου. Το αλλιευτικό. Το αλλιευτικό είναι μέσω του Ιντερεκ. Ναι. Ευρωπαϊκό πρόγραμμα. Ναι, μέσω του Ιντερεκ, ναι. Το οποίο εντάξαμε εκεί. Θέλω να πω, στο αλλιευτικό ξεκίνησα τις μελέτες πρώτα. Ξεκίνησα μελέτη νομοποίηση το 2012. Γιατί δεν μπορούσε ο Δήμος τότε να την κάνει και επειδή έλεγε προθεσμία ήταν αφαίρετο και δεν είχε όλα τα αλλιευτικά καταφύγια. Κάναμε μελέτες για τα 6, για τα 7 αλλιευτικά καταφύγια όλου του νομού Πρέβεζες εμείς, ενώ είναι των Δήμων. Ναι. Και τα νομοποιήσαμε, γιατί χωρίς νομοποίηση δεν μπορούσαν να ενταχθούν ούτε στο Ιντερεκ που εντάσσεται του Μήτρηγα, ούτε στο ΕΣΠΟ, ούτε πουθενά άλλο. Ναι. Το πρώτο λοιπόν βήμα ήταν να το νομοποιήσω, που θέλει χαρτούρα από 15 υπουργεία, και μετά να κάνουμε τη μελέτη που την κάναμε, και μετά να βρούμε τα χρήματα και να το δημοπρατήσουμε. Όπως έγινε με το λευκό καταφύγιο του Μήτρηγα και θα συνεχίσει και τη Λιγιά και πάει λέγοντας. Ναι. Δηλαδή, μια τεράστια δουλειά που γίνεται και αυτή είναι όμως των Δήμων. Παρ' όλα αυτά, εμείς είμαστε δίπλα τους. Ναι, εντάξει. Θα πρέπει όμως να υπάρχει συνεργασία μεταξύ του πρώτου και του δεύτερου βαθμού τοπικής αυτοδιοίκησης για να υπάρχει και αποτελεσματικότητα. Διαφορετικά, όταν κάτι είναι αποσπασματικό και δεν είναι ολοκληρωμένο, τότε είναι σίγουρο ότι δεν θα είναι το ίδιο αποτέλεσμα. Και εσείς ο ίδιος λέτε, για ορατά πλέον, εμφανή σημάδια που αποτυπώνονται, που τα βλέπουν οι πολίτες και τα βλέπουν και όλοι οι θεσμικοί φορείς αντίστοιχα. Χρόνια, κυρία Βαγγελίου, αυτά τα χρόνια έχουμε κάνει πάνω στην Περιφερειακή Ένωτα Πρέβεζες πάνω από 130-140 εκατομμύρια ευρώ, τα οποία κάποια στιγμή θα τα παρουσιάσω και αναλυτικά, αν συνεχίσουν κάποιοι ελάχιστοι να λένε ότι η Πρέβεζα υπολείπεται των Ιωαννίνων κτλ. Σαφώς και υπολείπεται, έτσι να το εξηγήσουμε. Τα Γιάννενα έχουν ένα πληθυσμό, το οποίο είναι το 50% της Ηπείρου. Και η Πρέβεζα έχει ένα πληθυσμό που είναι το 17% της Ηπείρου. Ναι, αλλά κάθε περιοχή αντιμετωπίζεται με τα δικά της ιδιαίτερα χαρακτηριστικά. Δεν είναι πάντα τα πληθυσμιακά κριτήρια, είναι κι άλλα. Δεν μπορούμε να πετούμε ότι θα πάρουμε τα ίδια κονδύλια με το που παίρνουν τα Γιάννενα. Αλλά σαφώς δεν θα πάρουμε τα ίδια που είναι με βάση τον πληθυσμό μας. Θα πάρουμε παραπάνω. Και παίρνουμε παραπάνω. Και εξηγώ ότι αυτά όλα τα χρόνια έχουμε πάρει πάρα πολλά χρήματα, έχουμε κάνει πάρα πολλά έργα. Όπως σας είπα για το αλλιευτικό, θα σας πω για το σχολείο του Καναλίου που υπογράφω τη σύμβαση αύριο μεθαύριο. Ένα σχολείο που δεν είναι δικιά μας αρμοδιότητα τα σχολεία. Παρ' όλα αυτά, είδαμε ότι υπάρχει μια ανάγκη στο κανάλι και βοηθήσαμε το Δήμο και εμείς κάναμε τη μελέτη και εμείς το δημοπρατήσαμε και ξεκινάει ο εργολάβος τις επόμενες μέρες. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι είναι μια σειρά από πάρα πολλά έργα που κάνουμε συνέχεια. Ύστερα υπάρχει κάτι άλλο πάρα πολύ σημαντικό. Το θέμα του διοικητηρίου της Πρέβεζας και του διοικητηρίου της Άρτας που έχετε και εσείς, ας πούμε, στη μερικιά συντροφή. Το διοικητήριο της Πρέβεζας, ακούω κάποιους που συζητάνε και λένε, μα τι γίνεται με το διοικητήριο της Πρέβεζας. Το λέει το 2017, ας πούμε, το περίρθε στην περιφέρεια και τι γίνεται και τα λοιπά που βρίσκεται. Υπάρχουν κάποιες διαδικασίες, τις οποίες απορώ από αυτοί που τα λένε έχουν υπηρετήσει την τοπική αυτοδιοίκηση, που δεν το καταλαβαίνουν. Καταρχάς, υπάρχουν άνθρωποι που τα λένε αυτά που έχουν υπηρετήσει την τοπική αυτοδιοίκηση και δεν έχουν καταφέρει να πάρουν το διοικητήριο όπως το καταφέραμε εμείς στο κάστρο του Αγίου Ανδρέα. Mm-hmm. Εμείς το καταφέραμε τουλάχιστον. Πρώτο βήμα. Που άλλοι προχωράνε αυτές οι διαδικασίες, κύριε Ιωάννου, ή έχουν παγώσει. Ετοιμάσαμε από το 17 που το πήραμε μέχρι το 18, υποβάλαμε τα σχέδια για το. Στο Κεντρικό Αρχαιολογικό Συμβούλιο. Ναι. Το 2018 τον Οκτώβριο, μέσα σε ένα χρόνο, σε χρόνο ρεκόρ για το δημόσιο. Και ξέρετε πότε εξετάστηκε? Τον Φεβρουάριο του 2020. Και μας έκανε κάποιες σοβαρές παρατηρήσεις. Είναι γνωστές οι καθυστερήσεις από το ΚΑΣ. Σοβαρές δεν είναι μόνο η περίπτωση η δική σας. Στην αρχή φανήκαν ότι δεν ήταν τόσο σοβαρές. Όταν μας ήρθε τον Απρίλιο, μας ήρθε η απόφαση καθαρογραμμένη, ήθελε σημαντικές αλλαγές. Τις οποίες ξεκινήσαμε μέσα στον κορονοϊό, ξέρετε, Απρίλιο του 20, μέσα στον κορονοϊό, με πολλές δυσκολίες και ευελπιστούμε μέχρι τον Απρίλιο-Μάιο να τις έχουμε ετοιμάσει για να τις ξαναυποβάλουμε στο ΚΑΣ για να πάρουμε την τελική έγκριση. Δηλαδή, δεν σταματάμε. Καταφέραμε, πήραμε την έκθεση. Καταφέραμε, ετοιμάσαμε τις μελέτες. Υποβάλαμε στο ΚΑΣ, μας κάνει διόρθωση και υποβάλαμε, θα υποβάλαμε πάλι τον Απρίλιο. Ξανά και αυτό. Θα ξαναπάρει κάποιο χρονικό διάστημα
Και έστω και αν υπάρχει κάτι το παραμικρό, θα ξανακάνετε πάλι από την αρχή την ίδια διαδικασία. Η ηγεσία, έχουμε τη διαβεβαίωση ότι θα περάσει άμεσα, γιατί περιμέναμε την προηγούμενη. Αν είναι η ίδια πολιτική ηγεσία, έχουμε τη δέσμευσή του αυτή. Τώρα, αν αλλάξει, δεν ξέρω. Θέλω να πω δηλαδή ότι δεν σταματάμε καθόλου. Και δεχόμαστε κριτική από ανθρώπους, οι οποίοι στα χρόνια της θητείας τους δεν τα καταφέρουν αυτά που καταφέραμε εμείς. Καταλαβαίνετε λοιπόν τι συμβαίνει εδώ στην περιοχή μας. Παρ' όλα αυτά, εμείς είμαστε δίπλα εδώ και δουλεύουμε όλοι, εγώ, οι συνεργάτες μου, όλοι για να μπορέσουμε να εξυπηρετήσουμε τον πολίτη στην καθημερινότητά του, αλλά και μέσα από σημαντικά έργα πνοής. Όπως αυτά τα σημαντικά έργα είναι το καινούριο διοικητήριο, είναι η νέα είσοδο της πόλης Πρέβεζας. Προσέξτε, νέα είσοδο της πόλης Πρέβεζας τώρα που το είπαμε και το θυμήθηκα. Είμαστε έτοιμοι από το 2020, από το Ιανουάριο 2020 και περιμένουμε να γίνει ένα δικαστήριο για την τιμή μονάδος, όπως λέγεται, για τις απολωτριώσεις. Ναι. Οι απολωτριώσεις, ο πίνακας απολωτριώσεων έχει περάσει, έχει εγκριθεί όλα αυτά τα πράγματα και πρέπει να γίνει ένα δικαστήριο. Μια τυπική κατάσταση, ας πούμε, που γίνεται. Και αυτό ακόμη εκκρεμεί. Γιατί τα δικαστήρια δεν δουλεύουν λόγω κορονοϊού. Πέσαμε μέσα έχουν κλείσει τα δικαστήρια, δεν δουλεύουν. Έχει πάρει 4-5 αναβολές, έχει πάρει το θέμα. Και δεν, μια φορά μόνο ήταν για λόγους που είχαν απεργία οι γραμματείς του εφετείου. Οι άλλες ήταν λόγω κορονοϊού δεν δουλεύανε. Και είμαστε ακόμα τώρα δέσμοι και περιμένουν. Παρ' όλα αυτά, ο Περιφερειάρχης και εγώ ζητήσαμε από τον Υπουργό να κοιτάξει μήπως αλλάξει τον νόμο στη συγκεκριμένη περίπτωση, γιατί είναι έργα που δεν είναι μόνο το δικό μας, φαντάζομαι αν Ελλάδα θα είναι και άλλα, είναι ένα έργο αυτό των 19 εκατομμυρίων συν 4 περίπου απολωτριώσεις, 23 εκατομμύρια η παράκαμψη της αρχαίας Νικόπολης και νέα είσοδος της πόλης της Πρέβεζας, για να μπορεί το δικαστήριο να γίνει σε δεύτερο χρόνο και εμείς να μπορέσουμε να δημοπρατήσουμε. Γιατί έχουμε τα χρήματα έτοιμα, έχει ενταχθεί στο ΠΕΠΗ Πύρου, στο ΕΣΠΑ, όπως λέμε αυτό. Καταλαβαίνετε λοιπόν τι δυσκολίες αντιμετωπίζουμε σε μια σειρά από έργα. Παρ' όλα αυτά δεν σταματάμε εκεί. Δηλαδή ψάχνουμε να βρούμε και άλλες λύσεις, να πιέσουμε, μπας και αλλάξει ο νόμος και λοιπά, που είναι λίγο δύσκολο να αλλάξει. Μας είπαν ότι θα το κοιτάξουν. Ελπίζω να δούμε αν καταφέρουμε να γίνει αυτό, να μπορέσει να ξεμπλοκάρει, ας πούμε, ή τουλάχιστον να ανοίξουν τα δικαστήρια, να συζητηθεί άμεσα και να προχωρήσουμε. Ξέρετε, τόση ώρα που μιλάτε, σκέφτομαι πόσο διαφορετικός μπορεί να είναι ο τρόπος σκέψης από έναν ο οποίος δραστηριοποιείται στο ελεύθερο επάγγελμα, όπως είστε εσείς, επιχειρηματίας, από κάποιον άλλον ο οποίος είναι στο δημόσιο τομέα. Υπάρχει, εγώ δεν θα έλεγα διαφορά απόψεων, ούτε διαφορά τρόπου σκέψης, αλλά διαφορετικός, αν θέλετε, διαφορετική μέθοδος προσέγγισης όλων των προβλημάτων, όλων των ζητημάτων. Η πλευρά που ο καθένας αντιμετωπίζει το ίδιο θέμα από τη δική του σκοπιά. Σαφώς και υπάρχει διαφορά, αλλά θέλω να τονίσω εδώ ότι το ένα συμπληρώνει το άλλο. Ναι. Τώρα, ποιο έχει μεγαλύτερο βάρος δεν έχει σημασία, αλλά το ένα συμπληρώνει το άλλο. Γιατί εάν δεν έχεις τους ανθρώπους που γνωρίζουν τη δημόσια διοίκηση Δεν μπορείς εσύ να προχωρήσεις. Έτσι. Δεν προχωρήσω. Βέβαια και εγώ μετά από τόσα χρόνια εμπειρία έχω φτάσει να την γνωρίζω πάρα πολύ καλά. Έχω φτάσει να την γνωρίζω, δεν έχω φτάσει να τη συνηθίσω. Έτσι. Αυτό είναι καλό. Αυτό είναι καλό. Αγανακτώ αρκετές φορές, όπως αγανακτούν και οι πολίτες με αυτά που συμβαίνουν ή με κάποιους νόμους οι οποίοι δεν έχουν λογική, αλλά πρέπει να τους ακολουθήσουμε, γιατί αυτό είναι ο νόμος. Παρ' όλα αυτά, σαφώς και βοηθάει να έχεις δουλέψει όχι μόνο στην τοπική αυτοδιοίκηση, βοηθάει και στην πολιτική, πιστεύω. Γιατί αν δεν γνωρίζεις, δεν έχεις δουλέψει, δεν έχεις δουλέψει στον ιδιωτικό τομέα, δεν μπορείς να γνωρίσεις τα προβλήματα. Είμαι της άποψης, κυρία Βαγγελιού, ότι ο άνθρωπος που ασχολείται με τα κοινά, να το πούμε έτσι απλά, πρέπει να πέσει μέσα στη λακκούβα. Το να του περιγράψεις ότι στο τάδε μέρος υπάρχει μια λακκούβα ή ότι υπάρχει μια καθίζηση κτλ. Δεν το καταλαβαίνει. Και δεν πέσει και δεν την αχτεί του και χτυπήσει το κεφάλι του στο ταβάνι, στον ουρανό του αυτοκινήτου, ας πούμε, και δεν το καταλάβει, δεν θα το ζήσει και δεν Μήπως το ζήσει. Μήπως αυτό συμβαίνει με τους υπουργούς, τους εκάστοτε υπουργούς, οι οποίοι σχεδιάζουν επί χάρτου και λένε. Όταν εσείς τους λέτε, ας πούμε, ζητήματα που αφορούν τον πρωτογενή τομέα, λέω εγώ ένα παράδειγμα. Εκείνοι σκέφτονται ποια ραχούλα να είναι άραγε, η 7η ή η 9η, σε αυτό που είχα εγώ κάποτε δει σαν χάρτη. Αυτοί που έρχονται από την Αθήνα, παλιοί
Πρεβεζάνοι, οι παλιοί, οι πυρώντες, Αθηνοί, ξέρω, Γιαννιώτες, Θεσπρωτοί, και θέλουν να γίνουν βουλευτές ή δήμαρχοι εδώ στην περιοχή μας για να μας σώσουν, έρχονται να μας σώσουν. Αυτό συμβαίνει με τους υπουργούς, με τους βουλευτές. Εγώ, ξέρετε πώς το λύνω αυτό το θέμα. Ετοιμάζω μια τεχμηρίωση να πηγαίνω στο Υπουργείο, η οποία έχει να κάνει με χάρτες από το Google Maps, ας πούμε, και τα λοιπά, Google Earth και τέτοια, τα οποία τα έχω εκεί και τους δείχνω σε μεγαλύτερη, σε μικρότερη κλίμακα, πιο κοντά, πιο κοντά. Για τους λέω, αυτή είναι η περιοχή, αυτή είναι η Ήπειρος. Δείτε το τουλάχιστον, να ξέρετε ποια είναι. Όχι, να καταλάβουν και τη σημασία, γιατί μερικές φορές το περιγράφεις. Όσο και να το περιγράψεις σωστά, αν δεν το δουν στο χάρτη, να δουν την αναγκαιότητα του παραλιακού δρόμου Πρέβεζες Οικουμενίτσες, ότι όταν τελειώσει το 23, παράδειγμα, το άκτιο Αμβρακία, που θα είναι ένας τετράιχνος, πόσα προβλήματα θα λύσει. Και θα έρχονται όλος ο κόσμος να πάει προς την Ιουμενίτσα, να πάει προς την Πάρκα, προς το κανάλι Πάρκα, Ιουμενίτσα, Κέρκυρα κτλ. Ή και Αλβανία μέσα από το Μαυρομάτι. Αυτός ο δρόμος δεν θα αντέξει με τίποτε. Αλλά δεν το καταλαβαίνω όταν τους το λες εδώ. Όταν όμως τους δείχνεις ότι κοίτασε από εδώ και το λες όλη η Αθήνα, όλη η Πελοπόννησο. Τότε το βλέπουν. Πώς θα περάσει για να πάει προς τα πάνω, πώς θα πάει. Αφιερώνετε καθόλου χρόνο για την οικογένεια? Σας βλέπουν καθόλου ή είστε από το πρωί μέχρι το βράδυ στο γραφείο? Προσπαθώ να κρατήσω μια ισορροπία. Εσείς προσπαθείτε, οι άλλοι μάλλον για να σας έχουν. Θεωρώ ότι... Όχι, δεν μου αρέσει η λέξη ανέχεια. Μου αρέσει η λέξη αγάπη, και αυτό νομίζω ότι εισπράτεται από την οικογένειά σας, που σας στηρίζει όλα αυτά τα χρόνια, γνωρίζοντας πάρα πολύ καλά και τις δυσκολίες που αντιμετωπίζετε. Ο μεγάλος ήρωας είναι η γυναίκα μου, η οποία πραγματικά... με στηρίζει, αλλά όσο να είναι, κάνει πολλές υποχωρήσεις γιατί αναγκάζομαι να λείπω πολλές ώρες από το σπίτι για δουλειές, για όλα αυτά, γιατί δεν γίνεται διαφορετικά. Δεν κρινιάζει όμως, και αυτό είναι το σημαντικό. Καθόλου. Δεν έχουμε μαλώσει ποτέ. Αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι εκείνο που κατάλαβα και πρέπει να καταλάβουν όλοι είναι ότι χωρίς δουλειά δεν μπορεί να γίνει τίποτα. Όλο αυτό το έργο που έχουμε κάνει στην περιφέρεια, εδώ στην περιφερειακή ενότητα Πρέβεζες, όλα αυτά τα έργα που έχουμε δρομολογήσει, σας λέω ότι έτσι όπως σας είπα, έτσι, μόνο στο Δήμο Πρέβεζες, τα τελευταία χρόνια έχουμε κάνει 15 εκατομμύρια έργα χωρίς τα μεγάλα. Χωρίς να σας βάλω το βιολογικό καθαρισμό, τα 45 εκατομμύρια, χωρίς να σας βάλω την είσοδο της πόλης Πρέβεζας που είναι κοντά στα 22 εκατομμύρια με τις απολωτριώσεις που περιμένουμε να γίνει το δικαστήριο και τα λεφτά υπάρχουν έτσι να ξεκινήσει. Χωρίς να σας βάλω, πούμε, μια σειρά το αλλιευτικό εδώ, όλα αυτά. Χωρίς όλα αυτά, τα απλά πιο μικρά έργα, μόνο στο Δήμο Πρέβεζας ήταν 15 εκατομμύρια. Στο Δήμο Πάρκα ήταν 10 εκατομμύρια. Καταλαβαίνετε λοιπόν, και στο Δήμο Ζηρού 8 εκατομμύρια. Καταλαβαίνετε λοιπόν από τα μικρά, εγώ δεν μιλάω για τα μεγάλα. Ναι. Δεν μιλάω ούτε για τη γέφυρα τη Δέσπος, δεν μιλάω για την είσοδο του καναλακίου, δεν μιλάω για τη γέφυρα στην είσοδο του καναλακίου, δεν μιλάω για άλλα μεγάλα έργα. Μιλάω μόνο για τα μικρά. Αν όλα αυτά μετράει με τα μεγάλα, έχει γίνει ένα πλούσιο, πολύ μεγάλο έργο και έχουμε μπροστά μας και άλλα πολλά να κάνουμε, τα οποία δυστυχώς αυτή τη στιγμή η γραφειοκρατία και ο κορονοϊός μας έχουν φρενάρει. Πιστεύω όμως ότι θα καταφέρουμε να τα βγάλουμε πέραση, γιατί παρότι υπάρχει ο κορονοϊός, δημοπρατήσαμε τώρα 5 εκατομμύρια έργα. Παράκαμψη του Θεσπρωτικού, πολύ σημαντικό, 570.000 ας πούμε. Το σχολείο στο κανάλι, 700.000. Είναι έργα τα οποία είναι σημαντικά αυτά και τα οποία γίνονται μέσα στον κορονοϊό. Αλλά και αυτό που ενδιαφέρουν τους πολίτες και τις τοπικές κοινωνίες. Έχετε πάρα πολλά και είναι πάρα πολλά τα ζητήματα τα οποία δεν προλάβαμε να αναπτύξουμε. Ωστόσο, χωρίς να το καταλάβουμε μέσα από τη συζήτηση, ο χρόνος κύλησε. Εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω για αυτή την πολύ όμορφη κουβέντα. Να σας ευχηθώ καλή συνέχεια και καλή δύναμη σε ό,τι και αν κάνετε. Να επιτυγχάνετε τους στόχους σας, κύριε Ιωάννου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ για το που αφιερώσατε το χρόνο να συζητήσουμε. Είναι γεγονός ότι τώρα που πλησιάσαμε στο τέλος, βλέπω ότι δεν έχω πει ούτε το έχουμε αφήσει ανοιχτά έτσι, ανοιχτά μέτωπα πολλά. Αυτό σημαίνει ότι θα μας ξαναδώσετε την ευκαιρία, θα ξανασυζητήσουμε. Δεν έχω πει τι έχουμε κάνει, ας πούμε, για τις επιχειρήσεις, αυτό το τεράστιο το έργο των 45 εκατομμυρίων που χρηματοδοτούμε τις επιχειρήσεις. Δεν έχω πει τίποτα. Είναι λίγος ο χρόνος. Θα ζητήσουμε να έχει μεγαλύτερη διάρκεια η εκπομπή, να προλαβαίνουμε να τα λέμε. Η ουσία είναι ότι χάρηκα που κάναμε τη συζήτηση μαζί και θέλω να πω πάλι κλείνοντας, όπως ξεκινήσαμε στους
όσους μας βλέπουν και μας ακούνε, να κάνουμε μια τελευταία προσπάθεια, να προσπαθήσουμε να κρατήσουμε τις αποστάσεις, να φοράμε τις μάσκες, αυτά που ξέρουμε τέλος πάντων, αυτά που κάνουμε, να τα κάνουμε για λίγο καιρό ακόμα, να κάνουμε υπομονή για να μπορέσουμε να φύγουμε από αυτό το μας έχει βρει, ας πούμε, να φύγουμε όσο γίνεται πιο γρήγορα, γιατί και η υγεία είναι πάρα πολύ είναι το πιο σημαντικό από όλα, αλλά είναι και η οικονομία. Είναι και η οικονομία. Έτσι. Γιατί φοβάμαι ότι μετά, μόλις ανοίξουμε, θα υπάρχουν πολλά προβλήματα. Άρα, μην κάνουμε κινήσεις που μπορεί να χρειαστεί να κλείσουμε επιχειρήσεις που σήμερα δουλεύουν. Σωστά. Κύριε Άννα, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ένα μήνυμα αισιοδοξία στέλνω σε όλους. Θα είναι τα πράγματα καλύτερα το καλοκαίρι και θα είμαστε καλύτερα όλοι. Μακάρι. Είμαι αισιόδοξος άνθρωπος και θέλω όλοι να έχουν το χαμόγελο και να σκέφτονται χαρούμενα και ωραία. Μακάρι. Κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστούμε που μείνατε και απόψε κοντά μας. Καλή σας νύχτα.